Μια εισαγωγή, ναι. xblock.gr, ένα γρήγορο hands-on με το Nokia Ni900. Ωραία. Λοιπόν, το Ni900, ένα πολύ δυνατό κινητό. Είναι το καινούριο user interface της Nokia, το οποίο είναι το MIMO 5. Linux based, με πάρα πολύ δυνατό επεξεργαστή και πολύ μεγάλη χωρητικότητα μνήμης. Ποιο είναι το βασικό offering, τι προσφέρει το κινητό? Πρώτα απ' όλα επιτρέπει στο χρήστη να κάνει customize την οθόνη και γενικά το κινητό όπως θέλει αυτός. Από μια πληθώρα από home screens, έχει την επιλογή από 6 home screens να διαλέξει και να βάλει ό,τι widgets ή applications ή shortcuts στο κάθε ένα και να κάνει customize το κινητό, δηλαδή με βάση το τι θέλει να έχει κοντά του. Επιτρέπει το multitasking, που σημαίνει ότι πολλές εφαρμογές μπορούν να τρέχουν ταυτόχρονα. Ανοίγοντας οποιαδήποτε εφαρμογή και πηγαίνοντας μετά πάλι στο περιβάλλον, μέσα από ένα κουμπί μπορείς κατευθείαν να πας στις ανοιχτές εφαρμογές που έχεις. Ας πούμε, αν ανοίξω το Facebook εδώ για παράδειγμα. Αυτή τη στιγμή βέβαια δεν έχει κάρτα, άρα δεν έχει σύνδεση στο δίκτυο. Τέλος πάντων, πηγαίνοντας, μικραίνει το παράθυρο και είναι πάντα διαθέσιμο. Άρα εγώ πηγαίνοντας σε οποιοδήποτε άλλο σημείο του κινητού, έτσι, πατώντας αυτή την οθόνη, πηγαίνω στα ανοιχτά applications που έχω εκείνη τη στιγμή. Άρα, συνοψίζοντας, πολύ δυνατό κινητό, καινούριο user interface, multitasking και ό,τι θέλει ο χρήστης στα home screens και πάντα διαθέσιμο. Ωραία, πότε αναμένετε να κυκλοφορήσει στην Ελλάδα? Θα έρθει μέχρι τα τέλος Νοέμβρη, θα έρθει και στην Ελλάδα. Και η τιμή του περίπου? Η τιμή του θα είναι γύρω στα 4,50 συν ΦΠΑ. Χοντρικά τώρα δεν είναι. Okay.